Παίζεις. Ξεκινάτε, παίξτε. Ξεκινάμε. Λοιπόν, 3, μπράβο. Ωραία. Έλα. Ωραία. Έλα, Λίνα. Όχι. Ναι, κυρία. Δεν πέτυχε το ίδιο. 5. Μπορούμε να προχωρήσουμε? Όχι. Μένεις εκεί που είσαι? Αυτό θα πάμε πίσω, δεν αρχίσουμε. Όταν κάνουμε θα πάμε πίσω. Θα το φτιάξω εγώ λίγο, να τελειώσουμε. Δύο κομματάκια θα πάρετε, ένα και το παίξουμε όλο. Ναι, ωραία. Okay. Έλα. Ο επόμενος. Έλα. Ωραία. Ένα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε. Σε ποιο κουτάκι πάμε? Στο μπλε. Ποιο δείχνει? Ωραία. Έλα. Έλα αριστερά. Λοιπόν, το χεράκι σου μέσα. Θα μας πει, θα μας το γράφει. Δεν το βγάζουμε έξω, δεν το βγάζουμε έξω. Μέσα, εκεί που είναι. Έλα ξανά πάλι, το ψηλαφίζουμε μέσα, προσπαθούμε, μάντεψε, περιέγραψε το. Τι είναι, δεν κοιτάει κανένας. Έλα. Πορτοκάλι είναι. Ωραία, για βγάλε να το λένε πορτοκάλι. Μην να μην το ξέρει κανένας καλύτερα για να... εντάξει, αλλά... Ωραία, μπράβο. Το βρήκε. Ωραία. Προχωράμε. Ένα. Εδώ είσαι. Ρίξε εσύ το ζάρι. Ρίξες ένα. Ωραία. 2. Ναι, ναι. Εντάξει, συγγνώμη. 2. Δεν πειράζει. Τα καλά θα πάρεις. Ναι, και τα λάθη είναι. Εντάξει, εγώ το κόβω. 5, 2, 3, 4, 5. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. 6. Δεν προχωράει. Αποστολία. Στείλε. 3. 1, 2, 3. Δεν γίνεται. Αφού πάμε εδώ. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. 3. Δεν γίνεται. Έλα. Έλα, Χριστόφορε. Μπράβο, Χριστόφορε. Πολύ ωραία. Έλα αυτό. Λοιπόν. Εδώ. Είναι βαμβάκι. Για να δούμε, είναι βαμβάκι. Ωραία. Ωραία. Λίνα, παίξε. Έλα. Παίξε, Λίνα. 2. Εδώ. Yes, Λίνα. Εντάξει. Κάτι σαν καραμέλες είναι. Σαν καραμέλες λες να είναι. Για πέ. Όχι, Δεν κοιτάμε. Δεν βλέπω. Φασόλια. Αυτό σκοτάδι είναι. Δεν ξέρω, αποφάσισε. Καραμέλες. Πόπο. Φασόλια. Όχι. Πόπο, δεν μπορώ. Καραμέλες. Λίνα, δεν μπορείς να πεις κάτι και μετά. Φασόλια. Έλα. Έλα, έλα, Νίκο. Βασιλεία. 3. Νίκο, κάνε κάτι. 2. Έλα, Αγγελική. Δεν γίνεται. Ωραία. Έλα από εδώ, Αγγελική. Ωραία. Κατάλαβα τι είναι. Κουδουνάκια. Ωραία. Έλα. Συνέχισε να δούμε. Έχει μεγάλο εδώ. Χίλια έχει. 5. Έλα. 1, 2, 3, 4. Κύριε, δεν γίνεται. Πρέπει να τερματίσει. Τερμάτισε. Όχι. Έχει ρίξει. Εδώ μένει. 1, 2, 3, 4, 5. Έβγε πήγαινε. Έλα. Βγήκε. Και φτάσαμε στο τέρμα. Μπράβο. Ωραία. Και ο νικητής, το χρυσό μετάλλιο της Αφής. Σοφής. Αυτή είναι η Για να σε δω, Αποστολιά. Μπράβο, Αποστολία. Ελάτε να χαιρετήσουμε και τα παιδιά που θα μας δούνε. Τους φίλους μας από Ωραία. Από την Ιταλία, από την Ισπανία, θα είναι και από την Ουγγαρία. Από την Ισπανία, από την Ουγγαρία.
Μας είμαστε.